υπό δέλτα 5. Αλλά έχει σημασία με ποια σειρά το κάνει. Έχει σημασία, το υπό δέλτα 5 παίζει ρόλο, θα δούμε πώς. Η σωστή σειρά είναι να το κάνουμε έτσι, υπό δέλτα 5. Μιλούμε τη βασίλισσα. Άρα στο δέλτα 5 υπό δέλτα 5 είναι η κίνηση που κάνει τη διαφορά. Ο μαύρος δεν μπορεί να φάει τον υπό. Για ποιο λόγο, αυτό μπορείτε να το βρείτε και μόνοι σας. Ντάμα επί δέλτα 5, πύργο ζήτα 7. Που επί πύργο, ντάμα επί τέτοιο, σάφτο βασιλιά και επί ντάμα. Ναι, αλλά έχει δύο αξιωματικούς και πύργο για ντάμα. 6, 11, 9. Δεν θέλω να το κάνεις, αυτό μπορεί να κάνεις κάτι πολύ καλύτερο. Μου λέτε σωστά ντάμα επί δέλτα 5, πύργο ζήτα 7, φου επί ζήτα 7, βασίλισσα τρώει το ζήτα 7, ποιο κομμάτι είναι απροστάτευτο? Ο πύρος στο α8. Ντάμα α8 σαρ. Δεν μπορεί να καλύψει παρά μόνο με βασίλισσα στο ζ8 και τώρα κάνουμε την ιδέα σου. Πώς? Πύργο θ8 και τρώμε την ντάμα. Ωραία, δεν είναι δύσκολο. Είναι φορσέ ντάμα δέλτα 5 σαρ. Πύργο ζ7. Φου επί, ντάμα επί, βλέπετε κρέμεται και ο πύργος στο α8 και όταν καλύπτει αυτή είναι τυπική υπερφόρτωση του βασιλιά. Πύργο ζ8 και κάνει την βασίλισσα. Αυτό είναι μια εικόνα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να συνεργαστεί με τον ίδιο. Λοιπόν, θα παίξει ντάμα δέλτα 8. Λέγοντας ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Έχει αλλάξει. Έχουμε περάσει από το 20 στο παιχνίδι. Είναι στο δέλτα 5, δεν είναι στο γάμο. Τι μετράμε τώρα? Πάντα έχουμε το ασφαλιστικό, το δίκτυο ασφαλείας στην ισοπαλία, έτσι, στη χειρότερη. Μπορούμε να πάμε μια κίνηση πίσω πριν πάμε το άλλο. Πριν παίξω το 15, έτσι. Όχι, πριν πάμε το άλλο στο 1. Εδώ θέλετε, στην αρχή. Υπός δέλτα 5, βασίλισσα. Είναι λάθος αυτό. Ναι, θα το δούμε. Θα το δούμε μετά όμως αυτό. Τώρα κερδίζει φορσέο, ευτός. Ο Γιάννης είναι σε φόρμα. Για να δω. Εντάξει, μας βάζει εύκολα, το ξέρω, εγώ τα βλέπω. Ο οίκος τώρα καλύπτει τα μαύρα τετράγωνα και τη ζουήκα. Μπορεί να δώσει άκρη τον σωματικό. Και αν πάει στο Z7 θα έρθει ντάμα και είναι μαύρο. Ωραία, και αν πάει στο θ8. Και άμα πάει στο θ8. Δεν το μέτρησε, το μέτρησε. Αναγκαστικά θα πάει στο θ8. Φου θ7 θα κουρά θ8, ωραία. Αν μου δώσει άκρη θα βάλω τον ασφαλικό μπροστά. Ο Κάριος. Για να σας βοηθήσω. Είναι δύσκολο αυτό, είναι πολύ δύσκολο. Η διαφορά είναι ότι έχουμε περάσει τον οίκο στο δέλτα 5 σχέση με πριν. Δηλαδή, θα δώσουμε το σάξο θ7. Και τώρα θέλω να μετρήσετε τι γίνεται αν φάμε τον αξιωματικό. Ανοίγει στη λυπήριο Z1 σακ, προφανώς, ντάμα επί Z1, αξιωματικός επί Z1 και τώρα είναι φορσέ μάτ. Πες μου τις κινήσεις, Δημήτρη. Τρώμε τον αξιωματικό στο Z5, πύρο Z1 σακ, ντάμα Z1, φου επί Z1. Όχι, μας έχει φάει την ντάμα ο μαύρος. Φου ητα 6. Όχι από το ητα 6, από αλλού το χρειάζεται το σάκ. Τον παγιδέψεις, αλλά από άλλο σημείο. Για πες μου, Κωνσταντίνος τον, έτσι. Χριστόφορος, ωραία, πες μου Χριστόφορε. Φου ζήτα 5, βασιλιά ητα 8. Φου έπαιζε πολύ ωραία, βασιλιά ζήτα 8. Ζήτα 8. Όχι. Δίπλα έχει. Πύργο θ8 μάτ. Ωραία. Για δείτε το. Μας το είπε ο Χριστόφορος. Λοιπόν εδώ. Πύργο Z1 σακ. Ντάμα επί Z1. Φου επί Z1. Και η τεράστια διαφορά είναι ότι αυτός εδώ ο οίκος ελέγχει αυτό το τετράγωνο, το ε7. Και έχουμε σακ στο Z5. Ξανά σακ είναι όλα φορσέ, έτσι. Και μάτ. Υπέροχο.